Η ψηφοφορία αυτής της εβδομάδας δεν έκρυβε κάποια έκπληξη. Ωστόσο, μας έδειξε πολλά για τη συνέχεια του reality επιβίωσης, καθώς ένας παίχτης έκανε περίπατο, κατακτώντας την πρώτη θέση και κάποιος άλλος είχε σημαντική πτώση στους ψήφους που συγκέντρωσε. Πριν συνεχίσουμε στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like μας βοηθά να συνεχίσουμε την έγκαιρη ενημέρωσή σας. Τέσσερις παίχτες διεκδίκησαν την παραμονή του στο παιχνίδι αυτή την εβδομάδα και πάμε να δούμε πώς εξελίχθηκε η ψηφοφορία για τον καθένα ξεχωριστά. Όπως σας είχαμε ανακοινώσει, η Ρία Κολοβού ήταν αυτή που αποχώρησε από το reality επιβίωσης, καθώς δεν μπόρεσε, όπως φάνηκε, να τα βάλει με τους άλλους τρεις υποψήφιους. Στην πρώτη-τελευταία θέση ήταν ο Γιώργος Ασημακόπουλος, με σχετικά μικρή διαφορά από τη Ρία. Ο Γιώργος επιβίωσε σε αυτή την ψηφοφορία, αλλά δεν δείχνει να είναι και πολύ δυνατός. Έτσι, αναμένεται να είναι μία από τις επόμενες αποχωρήσεις. Στη δεύτερη θέση, ο Σπύρος Μαρτίκας, ο οποίος βρέθηκε στη θέση του υποψήφιου για 23η φορά. Ωστόσο, οι ψήφοι του σημείωσαν σημαντική πτώση και φάνηκε πως έχει αρχίσει να κουράζει τους οπαδούς του να προσπαθούν κάθε εβδομάδα να τον κρατήσουν στο παιχνίδι. Στην πρώτη θέση φυσικά, ο Νίκος Μπάρτζης. Ο Νίκος δεν έκανε αυτή τη φορά ρεκόρ ψήφων όπως την προηγούμενη, αλλά έκανε και πάλι περίπατο και έδειξε τη δύναμή του και φαίνεται ότι κοντράρει στα ίσια τα υπόλοιπα φαβορί για το τελικό του Survivor All Star. Γράψτε μας στα σχόλια, πώς σας φάνηκε η έκβαση της χθεσινής ψηφοφορίας. Για οτιδήποτε νεότερο, θα σας ενημερώσουμε με νέο βίντεο. Για να μην το χάσεις, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.